δεν είναι τα... δεν είναι καθαρά. Λες να φανεί πάνω σε πολλά φύλλα, σαν επιφάνεια, εδώ που είναι όλα. Μήπως να το βάλουμε... Όχι ρε παιδί μου. Στον τοίχο. Δεν το αυτή τη στιγμή. Α, μέσα στην τρύπα της το άλλο, Λουίζα. Θα γίνει μεγάλο. Νομίζω στον κορμό του. Ναι, στον κορμό ήταν πολύ καλό. Θέλετε να το κάνουμε σε ένα φίλο. Το κάνουμε. Ωραία. Λουίζα, γύρνα να μιλήσουμε. Αυτό είναι γελάκι, είναι χριστιανιά. Χωρίς πλάκα, έτσι μοιάζει. Με τα φύλλα μοιάζει φτερά. Μεγάλο είναι γελάκι. Εντάξει, αλλά και βιβλία.